Είναι γεγονός πως όσο περνούν τα χρόνια και οι εργαζόμενοι της ΛΑΡΚΟ συνεχίζουν να σηκώνουν το ανάστημά τους απέναντι στην κυβέρνηση για το άδικο ξεπούλημα, ιδιωτικοποίηση το είπαν της ΛΑΡΚΟ, μας κάνουν να πιστέψουμε πως ναι, μπορούμε. Αυτό που φάνταζε αδύνατο, ανέφικτο, αδιανόητο, μέρα με τη μέρα, με τους αγώνες τους, αυτοί οι άνθρωποι αποδεικνύουν ότι όποιος έχει δίκιο μπορεί. Όποιος έχει θέληση τα καταφέρνει. Οι αγώνες, πολλοί και καθημερινοί, σε όλα τα μέτωπα. Όλες τις φορές ήταν άνηση. Κυβέρνηση και μεγαλοκαρχαρίες, κρατικοδίαιτοι επενδυτές, θέλουν να παρουσιάσουν τους εργαζόμενους στη ΛΑΡΚΟ ως τεμπέληδες, που ζουν εις βάρος του κρατικού προϋπολογισμού και πως κάθονται και πληρώνονται. Όπως άλλωστε και εμάς τους αυτοαπασχολούμενους, εμπόρους και βιοτέχνες, μας βάφτισαν κλέφτες. Αυτό όμως που είναι σίγουρο είναι πως αν δεν ανάψουν τα καμίνια στη ΛΑΡΚΟ σύντομα θα αρχίσουν να σβήνουν τα φώτα στα μαγαζιά μας, στις επιχειρήσεις μας. Από την υπογραφή του πρώτου μνημονίου μέχρι και σήμερα, θέλουν να μας πείσουν πως όλα γίνονται για το καλό μας. Μειώσεις στους μισθούς, για το καλό μας. Κατάργηση δώρων, για το καλό μας. Διάλυση συλλογικών συμβάσεων εργασίας, για το καλό μας. Κατάσχεση πρώτης κατοικίας, δεσμευσία κατάσχεση του λογαριασμού, αύξηση στην ενέργεια και στα καύσιμα και άλλα μέτρα τα οποία στραγγαλίζουν τα ήδη περιορισμένα εισοδήματά μας. Καθώς για το καλό μας έκλεισε και η δόη στην Αταλάντη. Για το καλό μας έχει υποστελεχωθεί το ΙΚΑ Αταλάντης. Για το καλό μας μεταφέρθηκε το υποθηκό φυλάκιο κτηματολόγιο στη Λαμία. Για το καλό μας πήγε και η πυροσβεστική στον κόμβο της Εθνικής Οδού για να υπηρετήσει και να εξυπηρετεί τα συμφέροντα της Νέας Οδού, που είναι ιδιωτική. Ίσως πάει το λιμεναρχείο στο βουνό. Για το καλό μας πάλι. Όλα αυτά είναι για το καλό μας. Επειδή όμως εμείς ξέρουμε καλύτερα τι είναι για το καλό μας, θα συνεχίσουμε να συσπυρωνόμαστε και να αγωνιζόμαστε όλοι πλάι-πλάι. Θα βάλουμε όλοι πλάτη, ώστε οι αγώνες τόσων χρόνων να καρποφορήσουν και να δικαιωθούν. Για το καλό μας, λοιπόν, όλοι μαζί, μέχρι να νικήσουμε και θα νικήσουμε. Καλή συνέχεια.